Νίνα. Λοιπόν, τώρα κυρίες και κύριοι μου, θα δούμε κάτι το οποίο πραγματικά είναι πολύ ιδιαίτερο και εντυπωσιακό, Γιάννη. Μία γυναίκα η οποία αποφάσισε να ανοίξει ένα παραδοσιακό κουρίο, πραγματικό κουρίο όμως, η οποία μάλιστα στην Καλιθέα, όπου έχει ανοίξει το μαγαζί της, θεωρείται και πάρα πολύ καλό ψαλίδι. Διατηρεί μάλιστα και μέσα από τα social media έτσι επαφή με τον κόσμο και προωθεί και την εργασία της, που είναι ένα παραδοσιακό κουρίο, που όμως είναι μέσα με γυναίκα και όχι με μπαρμπέρι, έτσι, στην καρδιά της Καλιθέας. Πάμε να τη γνωρίσουμε. Καλημέρα. Ένα κούρεμα, ναι. Καθίστε. Το κούρεμα θα γίνει κλασικό με ψαλίδι, παραδοσιακό. Ναι, κλασικό. Κλασικό. Θα κάνω και ένα ξυρισματάκι. Ναι. Θα γίνει με ζεστή πετσέτα κόντρα ή το απλό που είναι, χωρίς ζεστή πετσέτα. Το απλό. Κρατάω παράδοση από τον παππού μου και ο θείος μου είναι κομμωτής στη Θεσσαλονίκη και κατέβηκα στην Αθήνα ειδικά γι' αυτό, γιατί δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Προτιμούν φυσικά μια γυναίκα να τους εξυπηρετεί και αν γίνεται φυσικά πολύ καλή δουλειά και σε πολύ προσιτές τιμές με βάση την κρίση που περνάμε τώρα, νομίζω δεν υπάρχει πρόβλημα. Η διαδικασία περιλαμβάνει peeling, που τρίβουμε το πρόσωπο για να καθαρίσουμε εξωτερικά τους ρήπους και τη λιπαρότητα. Πώς θα αντιμετωπίζουν οι άντρες αυτό, δηλαδή όταν τους να κάνετε peeling? Είναι κάποιοι που είναι θετικοί, άλλοι πιο αρνητικοί? Κάποιοι είναι λίγο ντρέπονται, είναι λίγο πιο επιφυλακτικοί, αλλά κάποιους που τους αρέσει να περιποιείται τον εαυτό του, το δοκιμάζουν. Τα χέρια της είναι πολύ λαφραία και κορύβει πάρα πολύ ωραία. Θα τεντώσει λίγο ο λαιμός για να μπορούμε να δουλέψουμε πιο εύκολα. Ο κύριος Γιάννης θέλει ξύρισμα απλό, όχι κόντρα δηλαδή. Βάζουμε την πετσέτα στο φουνάκι, τη ζεσταίνουμε με ευκάλυπτο για να μπορέσει να μαλακώσει τα γένια, να ανοίξουν οι πόροι και αν υπάρχει και κάποιο κρύωμα να ανοίξει, να καθαρίσει η μύτη και να αναπνέει πιο καλά ο πελάτης. Και για να χαλαρώσει φυσικά. Η διαφορά αυτού του ξυρίσματος είναι ότι είναι πιο βαθύ. Γίνεται πιο βαθύ λόγω της τεχνικής που χρησιμοποιούμε. Αυτό είναι το απλό ξύρισμα, που σημαίνει ότι παίρνουμε ανάποδα τις τρίχες, κάνουμε ένα απλό ξυρισματάκι. Ο πελάτης μένει πάντα ευχαριστημένος. Πιστεύω πως ναι, γιατί ειδικά σε αυτό εξειδικεύομαι ιδιαίτερα στο ξύρισμα. Είναι σαν ένα είδος πολυτελείας, αλλά πλέον σε πολύ προσιτές τιμές που μπορεί να γίνει από όλους. Είμαστε έτοιμοι. Ευχαριστώ πολύ. Με γεια. Ωραία τύπισσα, πολύ έξυπνη και ευρηματική και σε μια περίοδο μάλιστα που αυτό που πληρώνεται τελικά και κάνει απόσβεση είναι η ιδέα.